Μάλιστα μπορούμε να πούμε ότι η λαλουμένη στον Κάφκασο ποντιακή διάλεκτος ήταν περισσότερο ταυτισμένη με την λαλουμένη ποντιακή διάλεκτο στην περιοχή Τραπεζούντος και Αργυρουπόλεως, εν συγκρίση με την διάλεκτο που μιλούσαν οι πόντιοι πολλών περιοχών του Δυτικού Πόντου. Αλλά ας ακούσουμε ένα τραγούδι της περιοχής Κάρς που ήταν γνωστότατο και σε πολλές περιοχές του Ανατολικού Πόντου, η Τριγώνα. Σε όλες τις παραλλαγές του τραγουδιού ο μύθος και το περιεχόμενο δεν αλλάζουν. Στην περιοχή Κάρς διαφοροποιείται λίγο η μελωδία του σκοπού. Αντρασάσε το μιξεάζι τριγώνα η κορώνα.